Κοίτα, κοίτα. Ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάξια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Κάνεις. Βάλω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Αφού. Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει ρε, γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτω δεν το έβγαλες. Από ποιο έβγαλε. Κλοντί, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω! Μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, πονά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μες στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Ποιος ρε Κλου? Το σκάτα. Α, δεν θα είδα. Θα βγεις.